Αυτή ήταν και η επόμενη ερώτηση, ότι είναι και η ανησυχία των νέων μαμάδων ή μητέρες που επρόκειτο να γεννήσουν με φυσιολογικό τοκετό. Αν θα υπάρχει χαλάρωση μετά, τι? Και ας υποθέσουμε ότι υπάρχει χαλάρωση. Πώς αντιμετωπίζετε? Μικρού βαθμού χαλάρωση μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε πάρα πολύ εύκολα στο ιατρείο με τη χρήση ενός λέιζερ ή κάποιων άλλων συνδυαστικών θεραπείων. Αλλά είναι θεραπείες οι οποίες γίνονται στο ιατρείο. Φανταστείτε ότι είναι στα πλαίσια μιας επίσκεψης που κάνουμε ένα τεστ Παπα-Νικολάου. Είναι τόσο απλά. Μεγάλου βαθμού χαλάρωση βέβαια αντιμετωπίζεται χειρουργικά, που και πάλι μας δίνει ένα οριστικό αποτέλεσμα, πάλι επαναφέρει τον κόλπο στην κανονική του διάσταση, έτσι ώστε η γυναίκα να μπορεί να συνεχίσει να έχει τη σεξουαλική ζωή που επιθυμεί να έχει με τον σύντροφό της. Και μην ξεχνάτε ότι η δεύτερη ζωή μιας γυναίκας, η δεύτερη ζωή ενός ζευγαριού είναι μετά τα 50. Όταν τα παιδιά φύγουν και πλέον η γυναίκα αυτή μείνει με τον άντρα της και ξαναζήσει τη νιώτη που ήταν πριν είχε αποκτήσει τα παιδιά.